Αυτά τα mission τα ξεκινάς από το μενού, πηγαίνεις στο online, μετά στα jobs, play job και μετά Rockstar Created. Επιλέγεις missions και κατεβαίνεις για να βρεις τα repo work. Αν δεν τα βρίσκεις εδώ, θα πρέπει να πας στο μαγαζί του Σιμεών και να ξεκινήσεις από εκεί μια δουλειά για να μπορείς μετά να τα ξεκινάς από το μενού. Έρχεσαι στο Premium Deluxe Motorsport που μπορείς να παίρνεις δωρεάν snack και κάθε εβδομάδα θα έχει 5 καινούργια αυτοκίνητα για να δεις. Εμείς όμως πάμε να ξεκινήσουμε τα contact mission του Σιμεών από το γραφείο του που θα βρίσκεται εδώ πέρα. Μπορείς να τα κάνεις solo, αλλά θα πρότεινα να ξεκινάς από public lobby για να βρεις και άλλους παίχτες. Αν τα κάνεις μόνος σου θα καθυστερείς πιο πολύ, αλλά όσο πιο πολύ αργείς να τελειώσεις, τόσο πιο πολλά λεφτά θα πάρεις στο τέλος. Καταπληκτικό! Αυτά τα mission δίνουν περίπου 20.000 και λίγο παραπάνω, αλλά είναι ωραία mission και άμα είναι σε εβδομάδα με διπλά λεφτά, αξίζει να τα κάνεις. Μπορείς να πάρεις oppressor, αλλά αυτό όπως ξέρεις δεν ισχύει για όλα τα contact mission. Και σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω ποια από τα Deluxe Motorsport Repo Work αξίζει να κάνεις. Και ξεκινάμε με τα εύκολα. Στο Blow Up πρέπει να έρθεις σε μια αποθήκη, να περιμένεις τους συμπαίχτες σου, να μπεις μέσα και να αρχίσεις να καταστρέφεις. Κάποια από τα mission του Σιμεών έχουν timer και είναι αυτά που δεν προτείνω να κάνεις. Το Blow Up όμως που βλέπεις εδώ και τα πρώτα που θα σου δείξω δεν έχουν timer. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Let's go. Μόλις μπεις μέσα, αρχίζεις να καταστρέφεις αυτοκίνητα. Αν έχεις pump shotgun με explosive ammo, είναι καλή επιλογή. Αλλιώς πέτα χειροβομβίδες με το χέρι ή από grenade launcher. Το μέρος είναι ένα vehicle cargo house, οπότε άμα το έχεις ξέρεις περίπου πώς είναι. Κάποια αυτοκίνητα θα βρίσκονται και στον πίσω χώρο. Και όταν τα καταστρέψεις όλα, θα σε πάρει τηλέφωνο ο Σιμεών να πας και στο υπόγειο γκαράζ, που είναι το μόνο μέρος που μπορείς να παρκάρεις κάποια οχήματα από το Warstock, όπως το Ruiner 2000 και το Phantom Wedge, που είναι πολύ χρήσιμο εργαλείο, θα σου χρειαστεί σε πολλά mission και ειδικά για το Longfin, άμα κάνεις το Cayo Perico, που είναι ο καλύτερος τρόπος να βγάλεις λεφτά, και αν δεν το έχεις κάνει, δες το βίντεο στην περιγραφή, για να το κάνεις εύκολα και γρήγορα. Αχα! Μόλις τεινάξεις τα πάντα και στο υπόγειο, βγαίνεις έξω και εδώ προσοχή, είναι το πιο δύσκολο σημείο, επειδή στην πέφτουνε NPC από παντού. Ο χώρος που βγαίνεις είναι πολύ ανοιχτός και αν πάρεις κάλυψη στα κυβότια δεν είσαι 100% καλυμμένος. Οπότε πάρει καλύτερα oppressor να τεινάζεις τα αυτοκίνητα πριν κατέβουνε και μετά κατέβα να σκοτώσεις πεζός. Όταν σκοτώσεις όλους, σου λέει leave the area, απομακρύνεσαι και έτσι αυτό το mission τελειώνει σε 5 λεπτά. Αν είσαι με άλλους, ψηφίζετε τι θέλετε να κάνετε μετά και πάμε για το Under the Hammer. Εδώ έρχεσαι στο αστυνομικό τμήμα, πρέπει να κλέψεις ένα supercar χωρίς να σε σκοτώσουν και μετά να χάσεις το wanted level. Μπορείς να κρυφτείς σε κάποιο τούνελ, αλλά μπορείς να χάσεις και την αστυνομία στο δρόμο όπως οδηγάς. Πας μετά στο terminal που είναι η αποθήκη του Σιμεών, αφήνεις το αμάξι και τέλος. Αν σου αρέσει αυτό το περιεχόμενο και θες να βλέπεις παραπάνω, κάνε subscribe, like και γράψε ένα σχόλιο τι άλλο θέλεις να δεις. Επόμενο mission είναι το Greekonomics. What? Όπα, μπερδεύτηκα. Simeonomics λέγεται το mission και πρέπει να πάμε στο αεροδρόμιο όχι για να υποδεχτούμε καμιά καινούργια μεταγραφή, αλλά για να κλέψουμε αυτοκίνητα. Πρέπει να φτάσεις stealth, να μην σε καταλάβουν δηλαδή, μέχρι το αεροδρόμιο. Οπότε με την oppressor, άμα πετάς και λίγο ψηλά, θα περάσεις από αυτό το σημείο χωρίς να σε καταλάβουν. Θα ακολουθήσεις το κίτρινο σημάδι και στο σημείο που πρέπει να πας θα βρίσκεται ένα αεροπλάνο. Εκεί που λοκάρει ο oppressor μη ρίχνεις και μείνε ψηλά μέχρι να έρθουν οι συμπαίχτες σου. Γιατί μόλις κατέβεις, παίρνεις 3 αστέρια,
Τα αυτοκίνητα θα βρίσκονται στην ουρά του αεροπλάνου και εσύ τσιμπάς ένα και φεύγεις. Αφήνω να δεις πως βγαίνεις από το αεροδρόμιο και μην πας από το δρόμο που σου λέει ο χάρτης. Πήγαινε από εδώ στο αντίθετο ρεύμα. Χάσε την αστυνομία στο δρόμο ή σε κάποιο τούνελ. Σε ένα 5 λεπτάκι το mission αυτό έχει τελειώσει. Επόμενο το RV είναι η Arlider που πρέπει να πας στη Σονόρα και να κλέψει ένα Brigade. Δες και τα DAX Mission στο σύνδεσμο πάνω και στην περιγραφή από κάτω. Τα τροχόσπιτα αρχίζουν να σκάνε μόνα τους, οπότε πήγαινε λίγο πιο πέρα να μην σκοτωθείς και να σκοτωθούν και τα περισσότερα NPC κάτω. Όταν πεθάνουν όλα τα NPC, κάποιος πρέπει να κλέψει το Brigade και οι υπόλοιποι καλύπτουν. Επειδή θα υπάρχουν άλλα NPC που θα σας κυνηγάνε με αυτοκίνητα. Και κάνουν ζημιά στο Brigade που έχει health. Άμα τεινάζεις τα αυτοκίνητα κοντά στο βανάκι, δεν του κάνεις damage, οπότε μην το φοβάσαι. Αυτό το mission έχει πολλή οδήγηση και θα κρατήσει 5 με 10 λεπτά. Και πρέπει να προσέχεις το health, αλλιώς θα λήξει το mission και θα κάνεις restart. Πάμε στο επόμενο, το Sasquatch, θα σκουάσει κάτι τέτοιο, που είναι αρχαιοπρίξιμο, προσωπικά δεν μου αρέσει. Πρέπει να πας στο arena, να κλέψεις αυτά τα master track και με αυτά να καταστρέψεις αυτοκίνητα. Η εμπειρία οδήγησης είναι απλά τραγική. Όταν ακουμπάνε κάπου, αμέσως πετάγεται και βγαίνει από την πορεία του και όσο προσεκτικός και να είσαι, θα το χάσεις. Κοίτα εδώ τι κάνει ρε μάε. Δεν ισχύει με τίποτα. Μερικά αυτοκίνητα θα είναι στο πάρκινγκ σταματημένα και άλλα θα κινούνται στο δρόμο. Όταν καταστρέψεις αυτά που είναι στο πάρκινγκ, κοίτα στο χάρτη που είναι τα υπόλοιπα και καλή απόλαυση. Θα σου πάρει πάνω από 10 λεπτά να το κάνεις με άλλους. Μόνο σου μπορεί να το κάνεις και σε μισή ώρα, αλλά όσο αργείς, τόσο περισσότερα λεφτά παίρνεις. Όταν τα καταστρέψεις όλα, πρέπει να χάσεις την αστυνομία και να οδηγήσεις αυτή την κινούμενη μπακατέλα μέχρι το terminal, που είναι η αποθήκη του Σιμεών.
Αρχαιομίσιον δεν μου αρέσει καθόλου και πάμε στα υπόλοιπα. Που και αυτά δεν τα προτείνω, τα κάνεις πάνω από μία φορά. Το GTA Today είναι ωραίο, αλλά έχει timer. Και άμα παίζεις με τίποτα μυρουδιές ή είσαι και εσύ κανένα νουμπάκι, δεν θα προλάβετε και θα χάσετε τζάμπα τον χρόνο σας. Πρέπει να πάρεις το αυτοκίνητο από το σημείο και να το πας που αλλού, στο terminal. Αλλά αυτή τη φορά όχι στην αποθήκη του σημαίων, αλλά δίπλα στο σημείο που κάνεις export mixed good από το γραφείο CEO για εύκολα 50 χιλιάρικα κάθε 48 λεπτά. Όταν λοιπόν αφήσεις το αμάξι στο terminal, πρέπει να πας να κλέψεις ένα δεύτερο αυτοκίνητο. Άμα έχεις oppressor και οι άλλοι δεν έχουν, πήγαινε στο πιο μακρινό σημείο. Αν παίζεις με άλλους, θα έχει όσα αυτοκίνητα είναι οι παίχτες στο mission και θα αντιστοιχούν 2 αυτοκίνητα σε κάθε παίχτη. Αν το κάνεις solo, δηλαδή μόνος σου, θα είναι 2 αυτοκίνητα την πρώτη φορά και άλλα 2 τη δεύτερη φορά. Το επόμενο mission είναι το Burn Rate, που πρέπει να βρεις ένα πυροσβεστικό όχημα και άμα ξέρεις που είναι ο σταθμός πυροσβεστικής, πας και κλέβεις κατευθείαν ένα. Αλλιώς περιμένεις να σου πει ο σημείο που θα βρεις. Μόλις το πάρεις, πήγαινε στο terminal να σβήσεις φωτιές. Αλλά κάνε το γρήγορα γιατί έχει timer. Περίμενε στο τέλος να δεις τι δεν πρέπει να κάνεις και αφήνω να δεις τι πρέπει να κάνεις. Δες εδώ που κρύβεται ένα γιατί μπορεί να μην το βρίσκεις. Ωραίο mission, διαφορετικό, αλλά πρέπει να δεις τι να προσέξεις στο τέλος. Μη σε νοιάζει για αυτούς που σε πυροβολάνε, γιατί δεν σου κάνουν πολύ damage και χιλάρεις εύκολα από μέσα. Όταν σβήσεις όλες τις φωτιές, θα σου πει να σκοτώσεις τους υπόλοιπους εχθρούς. Και αυτό κάντο με ένα όπλο. Επειδή αν πας με την oppressor, θα καταστρέψεις αυτοκίνητο και θα γίνει fail. Το τελευταίο και χειρότερο, το do you even lift, που μπορείς να σπονάρεις ένα δικό σου cargo bomb, αλλά δεν ξέρω αν δέχεται το Iron Mule, που είναι σαν το cargo bomb αλλά καλύτερο. Άμα δεν έχεις κάτι από αυτά τα δύο, θα σου πει μετά από λίγο σημαίων που θα βρεις ένα cargo bomb. Θα το πάρεις και θα πας σε κάτι βίλες να σηκώσεις αυτοκίνητα. Οι γκαραζόπορτες δεν ανοίγουν και τα αυτοκίνητα βρίσκονται σε χώρο που δεν μπορεί να κατέβει το cargo bomb. Οπότε κατεβαίνεις από το ελικόπτερο, πηδάς τη μάντρα, αλλάζεις θέση στο αυτοκίνητο και το βάζεις σε ένα πιο ανοιχτό χώρο. Σηκώνεις το cargo bomb και πας και το τσιμπάς. Δεν είμαι καθόλου καλός με το cargo bomb και μου πήρε πάνω από 3 λεπτά για να σηκώσω μόνο αυτό το αυτοκίνητο. Και επειδή θα χάσεις πάρα πολύ ώρα, θα σου πω τι να μην κάνεις. Όταν το γυρίσεις πίσω, στο σημείο που σου λέει, μην το πετάξεις από πολύ μεγάλο ύψος, επειδή το αυτοκίνητο θα καταστραφεί. Και θα πρέπει να ξανακάνεις το mission από την αρχή. Και επειδή θέλει πολύ κόπο και πολύ προσπάθεια να το κάνεις όλο αυτό, φαντάσου να έχεις πάει 3 αυτοκίνητα και να γίνει fail στο τέλος. Οπότε το νου σου και να μην το πετάξεις από μεγαλύτερο ύψος από αυτό που θα δεις εδώ. Μετά πετάς με το ίδιο cargo bomb στο επόμενο σημείο. Αν το cargo bomb καταστραφεί, γύρνα να πάρεις το άλλο, από εκεί που έκλεψες το πρώτο. Κάθε βίλα θα έχει άλλη διαρρύθμιση, αλλά θα καταλάβεις τι πρέπει να κάνεις σε κάθε μία.
Αυτά ήταν τα contact mission του Σημεών. Ελπίζω να σε βοήθησα και αν έχεις κάποια απορία, ρώτα στα σχόλια. Να είστε καλά, να περνάτε καλά και τα λέμε σύντομα.